Ξέρετε ποιο είναι το πιο τρομακτικό πράγμα στη φτώχεια? Δεν είναι το άδειο ψυγείο, ούτε οι λιωμένες μπότες, ούτε καν τα χρέη που σε κάνουν να θέλεις να κρυφτείς κάτω από την κουβέρτα και να μην βγεις ποτέ ξανά. Το πιο τρομακτικό με τη φτώχεια είναι όταν γίνεται συνήθεια, όταν κάθεσαι στο τραπέζι και δεν παρατηρείς πια ότι το πιάτο σου ακουμπά σε μία γυμνή επιφάνεια, ότι από κάτω του δεν υπάρχει τίποτα, μία κενότητα εφάμιλη με εκείνη της τσέπης σου μετά την ημέρα της πληρωμής. Είναι η στιγμή που μετράς αυτόματα κάθε μπουκιά, που στο κατάστημα το χέρι σου απλώνεται μηχανικά στο φθηνότερο προϊόν, παρόλο που η καρδιά σου λαχταρά κάτι άλλο. Η φτώχεια δεν κατοικεί στο πορτοφόλι, αλλά στις συνήθειες, στις μικρές, απαρατήρητες λεπτομέρειες και στον τρόπο που τοποθετούμε ένα απλό πιάτο στο τραπέζι. Ναι, ακριβώς εκεί. Σε μια μικρή πράξη, σε ένα μικρό νόμισμα τοποθετημένο στο σωστό σημείο τη σωστή μέρα, η φτώχεια που άρχισε ήδη να διαλέγει γωνιά στο σπίτι σου θα κοντοσταθεί και θα αποχωρήσει. Γεια σας αγαπημένοι μου, πάρτε μια βαθιά ανάσα και αφήστε στην άκρη τις έγνοιες και τις βαριές σκέψεις σας για λίγο. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι απλό, μα ταυτόχρονα βαθύ σαν πηγάδι. Κοιτάξτε το ημερολόγιο, είναι 18 Φεβρουαρίου. Στη λαϊκή παράδοση η ημέρα αυτή συνδέεται με τη μνήμη του Αγίου Θεοδόρου του Στουδίτη, τον οποίο ο λαός αποκαλούσε και Θεόδωρο το φύλακα της μνήμης. Ήταν μια ήσυχη μέρα, μια μέρα ανάμνησης, όπου τιμούσαν τους προγόνους και τους ευχαριστούσαν για τη σοφία τους. Ο Θεόδωρος δίδασκε ότι η σωτηρία δεν βρίσκεται στην πολυτέλεια, αλλά στη συνειδητότητα, όχι στα βουνά από χρυσό, αλλά στην ικανότητα να εκτιμάς ό,τι φαντάζει μικρό. Και αυτήν ακριβώς την ημέρα υπάρχει μια σιωπηλή, σχεδόν ξεχασμένη παράδοση, για την οποία κανείς δεν φώναζε ποτέ, αλλά μεταφερόταν χαμηλόφωνα από τη μητέρα στην κόρη και από τη γιαγιά στην εγγονή. Η γιαγιά μου μίλησε γι' αυτό όταν ήμουν περίπου 12 ετών. Καθόμασταν στην κουζίνα, εκείνη καθάριζε πατάτες και εγώ κουνούσα τα πόδια μου πάνω στο σκαμνί. Ξαφνικά σταμάτησε, άφησε κάτω το μαχαίρι και με κοίταξε πολύ σοβαρά, λέγοντάς μου να το θυμάμαι αυτό για όλη μου τη ζωή. Ένα πιάτο δεν πρέπει ποτέ να στέκεται πάνω σε ένα γυμνό τραπέζι σαν ορφανό. Μου έμαθε να βάζω ένα μικρό κίτρινο νόμισμα κάτω από το πιάτο μου, να το αφήνω εκεί ήσυχα, χωρίς να χρειάζεται να το δει κανείς. Αυτό το νόμισμα θα δούλευε σιωπηλά, καλώντας τους φίλους του, γιατί το χρήμα είναι σαν τα σπουργίτια, εκεί που προσγειώνεται το ένα, μαζεύεται ολόκληρο κοπάδι, ενώ εκεί που υπάρχει ερημιά τριγυρνά μόνο ο άνεμος. Τότε δεν το κατάλαβα. Ένα νόμισμα, ένα πιάτο, τι σημασία θα μπορούσαν να έχουν. Όμως τα χρόνια πέρασαν και η ίδια η ζωή μου εξήγησε τα λόγια της. Πρώτον, κατανοήστε γιατί έχει σημασία το πιάτο και όχι μία κατσαρόλα ή ένα τηγάνι. Η κατσαρόλα είναι κοινή, μαγειρεύει, για όλους το τηγάνι δουλεύει και τσιτσιρίζει. Όμως το πιάτο στέκεται μπροστά σου μοναχό του. Είναι το προσωπικό σου δοχείο της μοίρας. Είναι σαν ένας στρογγυλός καθρέφτης. Ό,τι περιέχει αντικατοπτρίζει τη ζωή σου. Ένα γεμάτο πιάτο σημαίνει πληρότητα, ένα άδειο πιάτο κενότητα και ένα ραγισμένο πιάτο μια θρηματισμένη μοίρα. Παλαιότερα τα πιάτα τα αντιμετώπιζαν με σεβασμό και τα έπλαιναν με φροντίδα. Αν κάποιο ράγιζε δεν το κόλλαγαν, αλλά το έθαβαν ώστε το ράγισμα να μην περάσει στη ζωή του κατόχου του. Το να τοποθετείς ένα πιάτο μπροστά σε κάποιον σήμαινε πως αναγνωρίζεις την αξία του να λαμβάνει. Τώρα φανταστείτε το πιάτο σας να στέκεται πάνω σε ένα γυμνό τραπέζι. Από κάτω του το απόλυτο τίποτα, καμία στήριξη. Στη γλώσσα της ενέργειας αυτό σημαίνει ότι η πληρότητά σας εδράζεται στο κενό. Τα χρήματα έρχονται και εξαφανίζονται. Κερδίζετε αλλά τίποτα δεν μένει, τρώτε αλλά δεν νιώθετε ικανοποίηση. Πολλοί άνθρωποι γνωρίζουν αυτό το συναίσθημα. Φανταστείτε όμως κάτι διαφορετικό.
Κάτω από το πιάτο σας βρίσκεται ένα μικρό κίτρινο νόμισμα. Δεν κραυγάζει, απλώς δημιουργεί μία βάση. Λέει στο σύμπαν πως εδώ ζει κάποιος που σέβεται το χρήμα, κάποιος που του προετοιμάζει μια θέση και το χρήμα διαισθάνεται αυτόν τον σεβασμό. Αυτό το τελετουργικό γίνεται το βράδυ της 18ης Φεβρουαρίου, πριν από το δείπνο. Το βράδυ επικρατεί ησυχία, ο θόρυβος της ημέρας καταλαγιάζει και οι λέξεις που λέγονται τότε έχουν μεγαλύτερο βάρος. Ξεκινήστε με το νόμισμα. Πρέπει να είναι κίτρινο, σε ζεστό τόνο, το χρώμα του χρυσού, του ήλιου, του σιταριού. Τα ασημένια νομίσματα είναι πιο ψυχρά, κατάλληλα για προστασία, αλλά αυτό το τελετουργικό αποζητά τη ζεστασιά και την ανάπτυξη. Πάρτε το νόμισμά σας και παρατηρήστε το. Αν είναι θαμπό, καθαρίστε το. Ανακατέψτε μία πρέζα αλάτι και μία πρέζα μαγειρική σόδα με λίγες σταγόνες νερό και τρίψτε το απαλά ανάμεσα στα δάχτυλά σας. Καθώς το γυαλίζετε, σκεφτείτε «Ξύπνα, μικρό μου νόμισμα, δούλεψε για μένα, κάλεσε τους φίλους σου». Ξεπλύνετε το κάτω από τρεχούμενο νερό, στεγνώστε το προσεκτικά και αφήστε το να λάμψει. Τώρα αποφασίστε, κάτω από το πιάτο ή πάνω στο πιάτο. Υπάρχει διαφορά. Τοποθετήστε το κάτω από το πιάτο αν τα χρήματα έρχονται αλλά δεν μένουν. Αν έχετε ανάγκη από σταθερότητα και διατήρηση. Το νόμισμα από κάτω λειτουργεί σαν τις ρίζες ενός δέντρου. Δεν τις βλέπετε, αλλά κρατούν τα πάντα σταθερά. Τοποθετήστε το πάνω στο πιάτο αν τα χρήματα σπανίζουν και χρειάζεται να τα προσελκύσετε. Ένα νόμισμα στο κέντρο του πιάτου είναι μία πρόσκληση, είναι σαν τον πρώτο σπόρο που φυτεύεται στο χώμα, δηλώνοντας πως είστε έτοιμοι να δεχτείτε. Προετοιμάστε το δείπνο σας με φροντίδα. Δεν χρειάζεται να είναι πολυτελές. Ακόμα και μια απλή σούπα ή ένας χυλός είναι αρκετά, αρκεί να γίνουνε με προσοχή. Καθαρίστε το τραπέζι σχολαστικά, απομακρύνοντας κάθε ακαταστασία, τηλέφωνα, κλειδιά, χαρτιά. Στρώστε ένα καθαρό τραπεζομάντιλο και πάρτε ένα άρτιο πιάτο χωρίς ρογμές ή σπασίματα. Αν τοποθετήσετε το νόμισμα από κάτω, βάλτε το πρώτα πάνω στο τραπεζομάντιλο με την όψη του εμβλήματος προς τα πάνω και μετά ακουμπήστε απαλά το πιάτο από πάνω του, νιώθοντας πως τώρα το πιάτο σας έχει στήριγμα. Αν το βάλετε από πάνω, τοποθετήστε το νόμισμα στο κέντρο του άδειου πιάτου και κοιτάξτε το για μια στιγμή. Ακουμπήστε τα χέρια σας στο τραπέζι, εκατέρωθεν του πιάτου χωρίς να το αγγίζετε, σαν να το περιβάλλετε με ζεστασιά. Μιλήστε χαμηλόφωνα, αλλά με αυτοπεποίθηση. Νόμισμα στο νόμισμα, χρήμα στο χρήμα. Το πιάτο μου είναι γεμάτο και η ζωή μου είναι γεμάτη. Όπως αυτό το νόμισμα δεν σκουριάζει, έτσι και η ευημερία μου δεν ξεθοριάζει. Ας προσπεράσει η φτώχεια και ας μην μπει στο σπίτι μου. Άγιε Θεόδωρε, προστάτεψέ με από την ανέχεια. Αμήν. Πείτε το 3 φορές. Στη συνέχεια σερβίρετε το φαγητό σας. Αν το νόμισμα βρίσκεται πάνω στο πιάτο, αφήστε το φαγητό να το καλύψει. Μη φοβάστε, το χρήμα πρέπει να είναι το θεμέλιο κάτω από την τροφή. Φάτε ήρεμα, χωρίς βιασύνη, νιώθοντας ευγνωμοσύνη, όχι ως αναγκαστικές λέξεις, αλλά ως πραγματική ζεστασιά. Τελειώστε όλο το φαγητό σας και μετά το δείπνο πλύντε το νόμισμα απαλά, στεγνώστε το και τοποθετήστε το στο πορτοφόλι σας σε μια ξεχωριστή θήκη. Μην ξοδέψετε ποτέ αυτό το νόμισμα, καθώς τώρα φέρει την πρόθεσή σας. Υπάρχουν πράγματα που δεν πρέπει να κάνετε. Μην χρησιμοποιήσετε χαρτονόμισμα, γιατί το χαρτί σκίζεται και καίγεται, ενώ το μέταλλο αντέχει. Μην χρησιμοποιήσετε νόμισμα που βρήκατε στο δρόμο, καθώς κουβαλάει το μονοπάτι κάποιου άλλου. Μην τοποθετήσετε νόμισμα κάτω από το πιάτο άλλου ατόμου χωρίς να το γνωρίζει. Ο καθένας πρέπει να το επιλέξει για τον εαυτό του. Και τέλος, πλύντε το πιάτο εσείς οι ίδιοι. Εσείς θέσατε την πρόθεση. Εσείς πρέπει να την ολοκληρώσετε. Θυμάμαι όταν πρωτομετακόμισα στην πόλη και τα χρήματα
Ήτανε λιγοστά. Ο μισθός μου καθυστερούσε εβδομάδες και στεκόμουν σε ένα κατάστημα διαλέγοντας ανάμεσα σε ψωμί και γάλα, γιατί δεν μπορούσα να αγοράσω και τα δύο. Επέστρεφα σπίτι σε σκέτα μακαρόνια και ένα γυμνό τραπέζι. Ένα βράδυ βρήκα ένα μικρό κίτρινο νόμισμα στον πάτο του νεροχύτη και ξαφνικά θυμήθηκα τα λόγια της γιαγιάς μου. Το επόμενο βράδυ τοποθέτησα εκείνο το νόμισμα κάτω από το πιάτο μου και είπα τα λόγια που μου είχε μάθει. Δεν ένιωσα ξαφνικά πλούσια, αλλά κάτι μέσα μου μετατοπίστηκε. Δεν ένιωθα πια εγκαταλελειμμένη. 4 μέρες αργότερα ο εργοδότης μου με κάλεσε και ο μισθός μου καταβλήθηκε μαζί με αποζημίωση για την καθυστέρηση. Αγόρασα κανονικά τρόφιμα, μαγείρεψα έναν ζεστό χυλό και τον σέρβιρα σε ένα όμορφο πιάτο με το ίδιο εκείνο νόμισμα από κάτω. Αυτό το νόμισμα βρίσκεται ακόμα στο πορτοφόλι μου σήμερα. Αν επιθυμείτε να ενισχύσετε το τελετουργικό, τοποθετήστε ένα ποτήρι καθαρό νερό δίπλα στο πιάτο σας κατά τη διάρκεια του δείπνου. Το νερό απορροφά τις λέξεις και την πρόθεση. Το πρωί πιείτε το αργά με άδειο στομάχι, αφήνοντας την ευημερία να εισέλθει μέσα σας. Να είστε σε γρήγορση για σημάδια. Ένα όνειρο με χρήματα εκείνη τη νύχτα είναι καλό σημάδι. Αν κάποιος σας επιστρέψει απροσδόκητα ένα χρέος ή σας κάνει ένα δώρο, δεχτείτε το με ευγνωμοσύνη. Συχνά η αυθονία ξεκινά ως ένα μικρό ριάκι πριν γίνει ποτάμι. Αγαπημένοι μου, σήμερα είναι 18 Φεβρουαρίου, μία ημέρα μνήμης και θεμελίωσης. Πάρτε ένα νόμισμα από την τσέπη σας, γυαλίστε το και τοποθετήστε το κάτω από το πιάτο σας ή πάνω σε αυτό, ανάλογα με την ανάγκη σας. Μιλήστε με καλοσύνη και δείπνίστε με αξιοπρέπεια, ακόμα κι αν το γεύμα είναι ταπεινό. Ένα λιτό δείπνο πάνω σε ένα καθαρό τραπεζομάντιλο με ένα νόμισμα κάτω από το πιάτο είναι πλουσιότερο από ένα συμπόσιο σε ένα μελές τραπέζι, γιατί ο πλούτος δεν βρίσκεται στην ποσότητα αλλά στο σεβασμό. Ήθε τα πιάτα σας να είναι γεμάτα και ένα χρυσό θεμέλιο να βρίσκεται πάντα κάτω από αυτά. Με αγάπη, μέχρι να συναντηθούμε ξανά.